Κλασική θεραπεία προσώπου. Ξεκινούμε τη θεραπεία με τον καθαρισμό. Απλώνουμε ομοιόμορφα το cleansing oil πάνω στο πρόσωπο, βρέχοντας τα ακροδάχτυλα για να γίνει σαπουνοποίηση. Εναλλακτικά στη θεραπεία μας μπορεί να χρησιμοποιηθεί το cleansing milk και το cleansing tonic της σειράς Rosa Graf. Παίρνουμε ένα κομμάτι βαμβάκι το οποίο βρέχουμε με νερό, εμποτίζουμε στη συνέχεια με cleansing oil για να μπορέσουμε να κάνουμε τον ντεμακιγιάζ του ματιού. Το cleansing oil έχει σαν κύρια χαρακτηριστικά το χαμομήλι και τη σόγια, όπου έχουν ιδιαίτερα καλμαντικές ιδιότητες. Αφαιρούμε τα υπολείμματα από το cleansing oil με χλιαρό νερό. Ανακατεύουμε ένα κουταλάκι sea salt με το ανάλογο cleansing oil και λίγο νερό για να γίνει σαπουνοποίηση. Με το ειδικό πινέλο απλώνουμε ομοιόμορφα σε πρόσωπο και λαιμό, προσέχοντας από την περιοχή του ματιού. Τα κύρια χαρακτηριστικά του θαλάσσιου Sea Salt Sun Scrub είναι τα ακόλουθα. Απελευθερώνει τους ιστούς του δέρματος από τις τοξικές ουσίες, προάγει τη λίαση του δέρματος απομακρύνοντας τα νεκρά κύτταρα, βελτιώνει την κυκλοφορία του αίματος και εξισορροπεί το pH του δέρματος. Αφού ολοκληρώσουμε την εφαρμογή του θαλάσσιου Sea Salt σε ολόκληρο το πρόσωπο, τοποθετούμε τον ατμό για 10 λεπτά για να επιτύχουμε τη δράση του ενζηματικού peeling. Με χλιαρό νερό αφαιρούμε τα υπολείμματα του sea salt από το πρόσωπο. Την παραπάνω διαδικασία μπορούμε να την αντικαταστήσουμε απλά με το θαλάσσιο peeling. Συνεχίζουμε τη θεραπεία χρησιμοποιώντας το Derma Perfect Tonic σε ένα κομμάτι βαμβάκι για να αποκαταστήσουμε το pH του δέρματος. Εναλλακτικά μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το Highland Cleansing Lotion. Στη συνέχεια απλώνουμε με το ειδικό πινελάκι το Archangel σε πρόσωπο και λαιμό. Το Archangel είναι μια φυσική ζελατίνη που εξάγεται από θαλάσσια φύκια με δράση παρόμοια με αυτήν της φυσικής ελαστίνης του δέρματος. Είναι ένας συνδυασμός των κύριων συστατικών των φυκιών κρασιλάρια, όπου αναζωογονούν, θρέφουν και συσφίγγουν το δέρμα. Είναι ένα προϊόν το οποίο είναι απαραίτητο για όλες τις θαλασσοθεραπείες προσώπου και σώματος. Προαιρετικά, πάνω από το Archangel τοποθετούμε την Green Tea Collagen Fleece Mask, όπου αποτελείται από φυτικών κολαγόνων που είναι εμπλουτισμένο με πράσινο τσάι. Το πράσινο τσάι έχει εξαιρετικά αντιοξειδωτικές ιδιότητες και δουλεύει κατά τον ελεύθερο ριζό. Η μάσκα μας τοποθετείται πάνω στο πρόσωπο με στεγνά χέρια και με νερό εμποτίζεται σταδιακά για να έχουμε μια ολοκληρωμένη εφαρμογή πάνω στο πρόσωπο. Έχουμε ολοκληρώσει την εφαρμογή της Green Tea Fleece Mask και θα ακολουθήσει η εφαρμογή των fronts. Τα fronts έχουν μουλιάσει μέσα σε νερό για περίπου μισό λεπτό και επιδέξει απλώνονται ώστε να καλύψουν ολόκληρη την επιφάνεια του προσώπου. Τα λαμινάρια fronts ζουν στα μεσαία στρώματα της θάλασσας και έχουν μέγεθος από 10 μέχρι 100 εκατοστά. Είναι πλούσια σε αμινοξέα, βιταμίνες και μέταλλα, ενώ παράλληλα περιέχουν βιταμίνες A και συμπλέγματος βιταμίνης Β, Β2, C και E.
Παίρνουμε ένα κομμάτι γάζα και τη βρέχουμε μέσα στο ίδιο νερό που είχαμε ποτίσει και τα φύκια. Την τοποθετούμε πάνω στο πρόσωπο για να διατηρήσει την υγρασία τους. Αφήνουμε τη μάσκα να δράσει για 20 με 30 λεπτά. Αφού αφαιρέσουμε τα φύκια από το πρόσωπο, ολοκληρώνουμε τη θεραπεία μας μασάροντας είτε με τη θαλάσσο-day είτε με τη θαλάσσο-night. Για την πελάτη σας στο σπίτι μπορούμε να συστήσουμε τα ακόλουθα προϊόντα. Για τον καθαρισμό, το Cleansing Oil ή εναλλακτικά το Hydra Cleansing Milk και Hydra Cleansing Tonic. Για κρέμα ημέρας μπορούμε να δώσουμε τη θαλάσσο-day, για κρέμα νύχτας τη θαλάσσο-night και για 2 φορές τη βδομάδα το θαλάσσο peeling σε συνδυασμό με τη θαλάσσο mask. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε την κλασική θαλασσοθεραπεία προσώπου από την AC Skin Care Solutions Limited και mysalon99.com.